Ποια μόνο είναι οι πατέρες? Από διάφορους. Ναι. Σκοτώσω, μωρέ. Δεν ξέρω εγώ. Θα σου πω που θα πας και ποιο θα σκοτώσει. Δεν είναι ευθύνη. Sorry. Δεν θυμάμαι το πάτερ, να σου έλεγα ποιο θα πας να σκοτώσει. Λίγο στην άκρη. Ναι, βεβαίως. Το πάτερ. Πάντοτε νύχια ή τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός ελπίζουμε. Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Πανακλάντου και Παναμόμ Αγίας αυτού μικρός, δυνάμει του Κυρίου και ζωευτού σταυρού προστασίας των τιμένων πρανίων και οδυνάμενων σωμάτων, οικεσίας του τιμένων δόξου προφήτου του προδρόμου και βαπτιστού Άννου, των Αγίων δόξου και Πανεθνών Αποστόλων, των Αγίων δόξου καλύτερων μαρτύρων, των Οσίων και των Προπατορισμών, των Ίδιων Δικαιών Θεοπατρών και Άγιες, του Αγίου Πορφυρίου του Καυσοκαλυβίτου και Θαυματουργού, της Αγίας Μεγαλμάρτυρος Μαρκέλας της Ιωπολίτιδος εις την νύμνη επιτελούμενη, σε πάντα των Αγίων, και λαείς και σώους σε πάση, τους αγαθών ενάρτων και λέγον Θεός. Πατέρες και αδελφοί, χριστιανοί και χριστιανές, είναι μεγάλο γεγονός το ότι επιτελέσαμε την πανήγυρη της Αγίας Μαρκέλας και μεγάλο γεγονός το ότι κάναμε την περιφορά της εικόνας της Αγίας Μαρκέλας. Η χάρις της Εκκλησίας είναι ένα διαρκές και ατελεύτητο γεγονός. Η χάρη της Εκκλησίας ξεδιπλώνεται μέσα στη ζωή μας δια των Αγίων. Και οι Άγιοι είναι μία πραγματικότητα μέσα στην πορεία των αιώνων της Εκκλησίας, διότι η Εκκλησία δεν είναι ένα μουσιακό καθίδρυμα, δεν είναι ένα μουσείο με αντικείμενα του παρελθόντος, αλλά είναι μία ζώσα και δυναμική πραγματικότητα, η οποία δημιουργεί καθημερινά πολιτισμό, η οποία διαμορφώνει και διαπλάθει συνειδήσεις, η οποία επιφέρει πνευματική καλλιέργεια στις συνειδήσεις, στις καρδιές και στις ψυχές των πιστών χριστιανών. Η Αγία Μαρκέλα λοιπόν, η οποία μαρτύρησε στοιχείο σε μια νεότατη ηλικία, παιδούλα ήταν σε ηλικία 16 ετών, κατέστη ένα σκεύος εκλογής στον θρόνο της δόξης του Χριστού και παρεμβαίνει στη ζωή της κοινωνίας, παρεμβαίνει στη ζωή της Εκκλησίας διαρκώς και τελευταίως 20, 21 και πλέον αιώνες. Συνεπώς αυτό το οποίο κάνετε αυτές τις ημέρες εδώ, τα προεόρτια και την εορτή της Αγίας Μαρκέλας, έχετε και έχουμε εν μέσω ημών την Αγία. Έχουμε δηλαδή τη χάρη και το έλεος της Αγίας, η οποία δεν μας εγκαταλείπει. Αλλά για να αποδείξουμε ότι η Εκκλησία είναι ζώσα πραγματικότητα, και πολύ καλώς κάνετε Πάτερ Τιμόθε, βλέπετε ότι αξιοποιώντας σύγχρονα δεδομένα, ολοκληρώνουμε την πανήγυρη με τα βεγγαλικά. Δηλαδή, με δεδομένα της σύγχρονης τεχνολογίας, της τεχνολογίας των τελευταίων δεκαετιών. Και αυτή είναι η πολιτιστική και η πνευματική δυναμική της Εκκλησίας. Και η Εκκλησία διαρκώς παρεμβαίνει στη ζωή μας. Δεν είναι δηλαδή μια υπόθεση ιδιωτική, δεν είναι μια υπόθεση οικογενειακή μόνο, ούτε η Εκκλησία είναι ένα γεγονός το οποίο τελετουργείται μέσα σε ιδιωτικούς χώρους. Όλοι όσοι πιστεύουν ότι η Εκκλησία δεν έχει δημόσια παρέμβαση ή ότι η Εκκλησία δεν καλείται να παίρνει θέση και να τοποθετείται στα καθημερινά προβλήματα τα οποία ανακύπτουν, βρίσκονται εκτός χώρου και χρόνου, διότι δια της αντιλήψεως αυτής καθίσταται η Εκκλησία ή προσλαμβάνουν την Εκκλησία ως κάτι διαφορετικό από αυτό το οποίο είναι.
Η Αγία Μαρκέλα είναι εν μέσω ημών και η χάρη της Εκκλησίας πορεύεται όχι μόνο στον 4ο αιώνα για της Αγίας Μαρκέλας, αλλά για της χάριτος των Αγίων μέχρι τον 21ο αιώνα. Και πριν από λίγο ο γέροντας Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης γένετο και επίσημος Άγιος από το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτή την δυναμική χάρη της Εκκλησίας την έχουμε εν μέσω ημών δια των Αγίων, αλλά και εν μέσω ημών, όλοι εμείς δηλαδή που προσευχόμαστε και βρισκόμαστε σήμερα στην Πανήγυρη, αλλά και όλοι όσοι αδελφοί άναψαν τα κεράκια τους, είχαν τα θυμιατά τους στα μπαλκόνια τους, όλοι μαζί μετέχουμε και εξητούμε τη χάρη και το έλεος της Αγίας Μαρκέλας. Και η Αγία θαυματουργεί και οι Άγιοι θαυματουργούν και διαρκώς δηλαδή θαυματουργικό τον τρόπο έρχονται και παρεμβαίνουν στη ζωή μας. Έρχονται και εισακούν τα αιτήματά μας, τις προσευχές μας, τις παρεκκλήσεις μας, τις δεήσεις μας. Συνεπώς, αυτό το οποίο κάνουμε απόψε εδώ είναι γεγονός ιερών, είναι γεγονός πνευματικό, είναι γεγονός το οποίο μας ανάγει από τη σφαίρα του κόσμου τούτου στην άλλη σφαίρα, στην ουράνια, στην σφαίρα της πνευματικής καταστάσεως του θρόνου της δόξας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, όπου σήμερα κυρίαρχη και εξέχουσα θέση έχει η εορτάζουσα Αγία Μαρκέλα, η οποία παίρνει χάρη από τον Χριστό για να παρεμβαίνει στη ζωή μας. Το κερί το οποίο ανάβουμε, οι άρθροι τους οποίους φέρνουμε, ή το πρόσφορο το οποίο φέρνουμε, ή η παράκληση την οποία κάνουμε, έχουν μια δυναμική παρέμβαση στη ζωή μας για τις χάριτος της Αγίας Μαρκέλας. Και αν είχαμε πνευματικά μάτια, τότε θα βλέπουμε την παρουσία της Αγίας, η οποία ίσταται μέσω ημών και μας ευλογεί και μας χαριτώνει και μας καθοδηγεί και μας ενδυναμώνει. Με αυτές τις σκέψεις καταρχάς εκφράζω την χαρά μου διότι είμαι εν μέσω ημών. Εύχομαι χρόνια πολλά στις εορτάζουσες και στους εορτάζοντες. Ευχαριστώ τον πατέρα Τιμόθεο, τον αγαπητό φίλο και αδελφό με τον οποίο συνδεόμεθα από τα χρόνια που είμαστε λαϊκοί και είμαστε παραδελφοί και από το ίδιο μοναστήρι για την πρόσκληση. Και εύχομαι πάντοτε με τους πατέρες και με τους αδελφούς χριστιανούς να έχετε δυνάμεις για να επιτελείτε αυτό το μεγάλο πνευματικό γεγονός της Πανηγύρης της Αγίας Μαρκέλας. Και τέλος θα ήθελα να ευχαριστήσω τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάης Ελλάδος, τον λυσιτελή, νουνεχή και αποτελεσματικό προκαθήμενο της Εκκλησίας, ο οποίος με έδωσε την κανονική άδεια να παραστώ στην απόψενή Πανηγύρη της Αγίας Μαρκέλας. Εύχομαι πλούσια τη χάρη της Αγίας Μαρκέλας στη ζωή. Ευχαριστούμε όλους και καθέναν προσωπικά. Ευχαριστούμε τους έστολους οι οποίοι είχαν στα χέρια τους την εικόνα της Αγίας, τους Αρχιμανδρίτας και τον Διάκονο που ήρθε εν μέσω ημών, και εύχομαι πάντοτε με υγεία να συναντιόμαστε σε αυτήν εδώ την Πανηγύρη και σε αυτήν την ευλογημένη βραδιά. Θα ήθελα 2 λεπτά από το χρόνο σας. Κάποιος πρέπει να ευχαριστήσει κάποιους, γιατί αυτό το οποίο βλέπετε και λαμβάνει η χώρα κάθε χρόνο δεν είναι υπόθεση ενός ανθρώπου, είναι υπόθεση πολλών παραγόντων. Θα ήθελα λοιπόν και αισθάνομαι την ανάγκη καταρχάς να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Αρκαλοχωρίου, Γιάννου και Καστελίου, ο οποίος μας έρχεται από την Κρήτη, από τη Μεγαλόνησο, να τον καλωσορίσουμε στο ναό μας, και τον ευχαριστώ εκ βάθους καρδιάς που αποδέχτηκε την πρόσκληση και ήρθε σήμερα και ηγήθηκε της περιφοράς της εικόνας της Αγίας Μαρκέλας. Να ευχαριστήσω τον Δήμο Αθηναίων, τον Δήμαρχο προσωπικά, ο οποίος και φέτος με πολύ αγάπη και την πάντα του Δήμου μας έφερε στην περιφορά της πανηγύρεώς μας και τους δρόμους καθάρισε και το σημεοστολισμό έκανε πέριξ του ναού. Να ευχαριστήσω τους ανθρώπους οι οποίοι γύρω από την εικόνα κατά τη διάρκεια της περιφοράς κράτησαν με υπομονή, γιατί είναι λίγο μεγάλη περιφορά και αυτό το καταλαβαίνω και το αναγνωρίζω, και αναφέρομαι στο Σύλλογο Αδερφότητας Κρητών Περιστερίου. Ευχαριστώ πολύ τα παιδιά, ευχαριστώ πολύ επίσης το άγημα από τον Ερυθρό Σταυρό, το οποίο ήρθε και αυτό γύρω από την εικόνα και συνόδευσε την εικόνα κατά τη διάρκεια της περιφοράς. Να ευχαριστήσω μία φορά όλους τους πατέρες, είτε είναι από την Αρχιεπισκοπή, είτε έχουν έρθει από άλλες Μητροπόλεις, για να τιμήσουν και αυτοί με την παρουσία τους
την περιφορά και την Αγία μας και να πω τούτο κλείνοντας. Η Αγία Μαρκέλα αποτελεί ένα σύμβολο το οποίο λέει τι? Η πνευματική ωριμότητα δεν είναι θέμα ηλικίας, είναι θέμα καρδιάς, είναι θέμα πίστης, είναι θέμα αγάπης. Όταν ένα παιδί 16 χρονών θυσιάζει τη ζωή της για την αγάπη της στον Θεό, αυτό μας τα λέει όλα. Αν μπορούσα να σας αγκάλιαζα όλους εσάς που ήρθατε, ανάψατε κερί, προσκυνήσατε, συμμετείχατε στις ακολουθίες, τον κόσμο του Βοτανικού και όχι μόνο, γιατί η Αγία Μαρκέλα φιλοξενείται στο Βοτανικό, αλλά η χάρη της φεύγει πέρα και έξω από τα όρια του Βοτανικού. Φιλοξενείται στη Χίο, αλλά η χάρη της φεύγει πέρα και έξω από τα όρια της νήσου της Χίου και πιάνει όλη την Ελλάδα, πιάνει όλο τον κόσμο. Για όσους δεν το γνωρίζουν, υπάρχει μοναστήρι της Αγίας Μαρκέλης στην καρδιά της Αστόρια στη Νέα Υόρκη. Είναι τόσο μεγάλη η χάρη της Αγίας που έχει πιάσει σχεδόν όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ θερμά όλους σας και μακάρι, όπως είπα και πριν, να είχα μια μεγάλη αγκαλιά, να σας αγκαλιάσω όλους και να σας δείξω την αγάπη μου, την ευχαρίστησή μου και πάνω απ' όλα η Αγία εύχομαι να είναι σε όλους βοηθός, αρρωγός και υγεία. Υγεία πάνω απ' όλα. Διευκόλων των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Sorry, Vanya. Χρόνια πολλά.